Φίλες και φίλοι, γεια σας, καλώς ήλθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για να φτιάξουμε αυτή την απίστευτη πρασοκυμαδόπιτα με γραβιέρα και φυσικά σπιτικό χειροποίητο φύλλο. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας. Ξεκινάμε λοιπόν με ένα μεγάλο σκεύος στο οποίο θα βάλουμε νερό 500 γραμμάρια. Θα προσθέσουμε ελαιόλαδο περίπου στα 80 γραμμάρια. 1 με 2 κουταλιές σούπας ξύδι. Ένα κοφτό κουταλάκι του γλυκού αλάτι και για 500 γραμμάρια νερό θα χρειαστούμε 1 κιλό αλεύρι. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε οποιοδήποτε αλεύρι επιθυμείτε, ακόμα και το αλεύρι για κάθε χρήση. Όμως για το βέλτιστο γευστικό αποτέλεσμα προτείνουμε να χρησιμοποιήσετε 500 γραμμάρια σταρένιο αλεύρι για ζυμωτό χωριάτικο ψωμί και 500 γραμμάρια αλεύρι για κάθε χρήση ή αλεύρι για τσουρέκι, αλεύρι δηλαδή για μπριός. Ποια είναι τα υπέρ και τα κατά? Εμείς πρώτα απ' όλα να σας πω ότι θα χρησιμοποιήσουμε αλεύρι για τσουρέκι, γιατί θα κάνει το φύλλο μας πολύ πιο ελαστικό. Όμως ανεβάζει αρκετά το κόστος της συνταγής. Οπότε αυτά τα 500 γραμμάρια μπορείτε να τα αντικαταστήσετε και με αλεύρι για κάθε χρήση. Θα βάλουμε λοιπόν και το αλεύρι μας και με ένα καθαρό χέρι θα ξεκινήσουμε να ανακατεύουμε το μείγμα μέχρι να ενσωματωθούν τα υλικά μας και στη συνέχεια θα ζυμώσουμε. Εδώ θέλω να εφιστήσω την προσοχή σας στο εξής. Όσο περισσότερο ζυμώσετε, τόσο πιο εύκολα θα ανοίγουν τα φύλλα. Ως εκ τούτου προτείνω να ζυμώσετε για περίπου 15 τουλάχιστον λεπτά. Αν έχετε κουζινομηχανή, μπορείτε να βάλετε τα υλικά σε κάδο μίξερ και στο κατάλληλο πρόγραμμα με το γάτζο να ζυμώσετε το ζυμάρι σας. Και το ζυμαράκι μας είναι έτοιμο όπως βλέπετε. Αυτό εδώ είναι απίστευτα λίο και εύπλαστο. Θα το αφήσουμε λοιπόν μέσα στο μπολάκι μας και θα σκεπάσουμε με μια καθαρή πετσέτα για να μην μας ξεραθεί και στο μεταξύ εμείς θα φτιάξουμε τη γέμιση. Θα συνεχίσουμε λοιπόν με 5 πράσα τα οποία έχουμε καθαρίσει και έχουμε πλύνει και τα οποία θα κόψουμε εδώ σταυροειδώς και στη συνέχεια θα τα ψιλοκόψουμε. Το πράσο μας είναι έτοιμο, κομμένο, οπότε το μεταφέρουμε σε ένα μπολ και συνεχίζουμε με ένα μεγάλο κρεμμύδι το οποίο θα ψιλοκόψουμε. Και το οποίο κρεμμύδι μπορούμε να βάλουμε στο ίδιο σκεύος που βάλαμε το πράσο. Αυτά θα τσιγαριστούν ούτως ή άλλως μαζί. Θα συνεχίσουμε με ένα καρότο, το οποίο για να μην μπερδεύεστε μπορείτε απλά να το τρίψετε στο χοντρό τρίφτη. Εγώ δεν θα το τρίψω, θα το κόψω σε μικρά κομματάκια
αυτά εδώ. Θα μεταφέρω και το καρότο σε ένα σκεύος. Μπορείτε και στο ίδιο, απλά εγώ έχω επιλέξει μικρό σκεύος και δυστυχώς δεν χωράνε όλα τα υλικά. Καλό είναι να χρησιμοποιήσετε ένα μεγαλύτερο σκεύος, οπότε να λερώσετε ένα σκεύος και μόνο για τα λαχανικά σας. Και για το τέλος, προαιρετικά, 1-2 γλυκές πιπεριές, όποιο είδος έχετε. Δεν χρειάζεται να είναι η Φλωρίνης και η Τσάρλεστον. Μπορεί να βάλετε την απλή την φλάσκα. Θα καθαρίσουμε λοιπόν τις πιπεριές μας και θα τις κόψουμε και αυτές. Ακριβώς το ίδιο και με τη δεύτερη. Στο πιάτο μαζί με τα καρότα και την άλλη πιπεριά και προαιρετικά λίγο μαϊντανό, 4-5 κλωναράκια, δεν χρειάζεται παραπάνω. Έτοιμος και ο μαϊντανός μας. Θα χρειαστούμε επίσης 2 ντοματούλες μέτριες, 2 με 3, τις οποίες θα πολτοποιήσουμε για την σάλτσα. Αν δεν έχετε ή δεν θέλετε να βάλετε φρέσκια ντομάτα, θα χρησιμοποιήσετε περίπου στα 150 γραμμάρια συμπυκνωμένο χυμό ντομάτας. Και τέλος θα χρειαστούμε γραβιέρα περίπου στα 150 γραμμάρια. Μπορείτε να βάλετε λιγότερη ή περισσότερη ανάλογα με το τι σας αρέσει. Επίσης μπορείτε να αντικαταστήσετε τη γραβιέρα με ένα άλλο τυρί της αρεσκίας σας, όπως ρεγκάτο, πεκορίνο, κεφαλοτήρι, κεφαλογραβιέρα, ανάλογα. Τρίβουμε λοιπόν τη γραβιέρα μας στο χοντρό τρίφτη. Οπότε θεωρώ ότι έχουμε τελειώσει με τις προπαρασκευές και μπορούμε να πάμε να ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε τη γέμιση. Σε μεγάλο αντικολλητικό τηγάνι ή πλασωτή κατσαρόλα θα βάλουμε περίπου στα 500 γραμμάρια κιμά. Θα προσθέσουμε αλάτι. Εγώ θα βάλω ένα κοφτό κουταλάκι του γλυκού. Εσείς θα βάλετε όσο θέλετε και όσο κάνει να φάτε. Πιπέρι. Πιπέρι έβαλα γύρω στα 50 κράκ. Προαιρετικό υλικό, 1/4 κουταλάκι του γλυκού ρίγανη. Λίγο γλυκό μπουκοβό. Καπνιστή πάπρικα. Με αυτά τα μπαχαρικά και μυρωδικά είμαστε μια χαρά. Αν παρόλα αυτά επιθυμείτε να απογειώσετε τη γεύση, θα προσθέσετε πολύ λίγο μαραθόσπορο, τον οποίο μπορείτε να τρίψετε σε ένα αγουδί ή σε ένα μπλεντεράκι. Μπορείτε όμως και ολόκληρα τα σποράκια. Ανάβουμε την εστία και θα καβουδήσουμε πάρα πολύ καλά τον κιμά. Εδώ έχουμε το ελαιόλαδο για τη γέμιση, είναι περίπου στα 70-80 γραμμάρια. Θα βάλουμε τώρα το μισό και όταν θα προσθέσουμε τα πράσα θα βάλουμε και το άλλο μισό. Ο κιμάς έχει πάρει ήδη χρώμα όπως βλέπετε, οπότε προσθέτουμε πράσο και κρεμμύδι, θα προσθέσουμε και το υπόλοιπο λάδι και θα συνεχίσουμε το σοτάρισμα μέχρι να μαραθεί και το κρεμμυδάκι και το πράσο μας. Το υπόλοιπο του λαδιού. Ξέχασα να αναφέρω το πιο σημαντικό μπαχαρικό, μοσχοκάριδο.
Στο σημείο αυτό προσθέτουμε και τις πιπεριές μας και το καροτάκι. Και σοτάρουμε για 1 με 2 περίπου λεπτά. Μία κουταλιά σούπας πελτέ ντομάτας. Ανακατεύουμε. Ένα σκύβος λαχανικών. Σβήνουμε με 50 γραμμάρια κρασί. Και μόλις εξατμίσει το κρασί θα προσθέσουμε την ντομάτα. Και περίπου στα 150 γραμμάρια νερό. Χαμηλώνουμε τη φωτιά. Θα προσθέσουμε το μαϊντανό μας. Και θα αφήσουμε πάνω στην εστία σε πολύ χαμηλή φωτιά μέχρι να εξατμιστούν τα υγρά. Μην ξεχνάμε ότι είναι γέμιση για πίτα. Την θέλουμε λοιπόν όσο πιο στεγνή γίνεται. Στο σημείο αυτό νομίζω είμαστε εντάξει, οπότε σβήνουμε την εστία και θα αφήσουμε το τηγάνι πάνω στην εστία μέχρι να καταλαγιάσει ο βρασμός και να πέσει η θερμοκρασία. Οπότε θα έχουν εξατμιστεί και τα υπόλοιπα υγρά που βλέπουμε. Θα χρειαστούμε περίπου στα 150 με 200 γραμμάρια ηλιέλαιο για τα φύλλα. Έχουμε εδώ ένα ταψί, είναι 36 εκατοστών. Θα λαδώσουμε πάρα πολύ καλά τον πάτο και τα τυχώματα. Μπορείτε να κάνετε την πίτα σε μικρότερο ταψί. Μπορείτε να την κάνετε σε ταψί 30 εκατοστών, 28-26. Απλά καταλαβαίνετε ότι όσο μικρότερο το ταψί, τόσο πιο μεγάλο θα είναι το πάχος της πίτας. Ενώ αυτές οι πίτες, από ό,τι έχω δει στα χωριά, πρέπει να είναι λεπτές. Και εγώ παλιά είχα την τάση τις πίτες να τις κάνω πάρα πολύ χοντρές. Είναι λάθος. Εδώ έχουμε λοιπόν τη ζύμη, την οποία θα βγάλουμε σε μια καθαρή επιφάνεια και θα χωρίσουμε σε 7 κομμάτια. Κατά το δυνατόν ίσα. Αυτά εδώ. Θα χρειαστούμε λίγο αλεύρι και θα ανοίξουμε τα πρώτα 4 φύλλα, τα οποία θα στρώσουμε στον πάτο του ταψιού μας, αλήφοντας κάθε φορά με ηλιέλαιο.
Το φύλλο μας έχει ανοίξει και είναι πάρα πολύ λεπτό. Τι θα κάνουμε λοιπόν τώρα? Το τυλίγουμε πάνω στη βέργα απαλά. Βάζουμε εδώ το ταψί μας και θα απλώσουμε το φύλλο μέσα στο ταψί. Θα βάλουμε ηλιέλαιο. Προσέξτε πως το κάνω, δεν το αλήφω με το πινέλο. Είναι σημαντικό αυτό. Το φύλλο πρέπει να κρατήσει αέρα για να ψηθεί. Αλλιώς θα κολλήσουν μεταξύ τους και θα έχετε μια ομή ζύμη στο τέλος. Και ακριβώς με τον ίδιο τρόπο θα ανοίξουμε τα 3 επόμενα φύλλα και θα τα βάλουμε το ένα πάνω από το άλλο. Εδώ έχουμε το 4ο φύλλο. Το οποίο θα απλώσουμε. Γλίστρισε από τη βέργα, δεν πειράζει. Θα βάλουμε ηλιέλαιο. Και θα αδειάσουμε ομοιόμορφα τη γέμιση. Αν σας έχουν μείνει πάρα πολλά υγρά, θα βάλετε 1-2 κουταλιές σιμιγδάλι ή αφυδατωμένες νυφάδες πατάτας, αυτό που λέμε το έτοιμο μείγμα για πουρέ. Θα απλώσουμε τη γέμιση ομοιόμορφα. Θα προσθέσουμε την τριμμένη γραβιέρα. Ανακατεύουμε ελαφρά. Ελαφρά, δεν χρειάζεται ένταση, να μην διαλύσουμε τα φύλλα. Θα γυρίσουμε προς τα μέσα τα φύλλα. Λίγο λαδάκι. Λάδι γύρω γύρω και λάδι πάνω στα φύλλα. Και θα συνεχίσουμε καλύπτοντας με τα υπόλοιπα 3 φύλλα. Και θα βάλουμε και το τελευταίο φύλλο. Λαδάκι στην επιφάνεια. Και θα γυρίσουμε προς τα μέσα τα φύλλα
που προεξέχονται. Θα βάλουμε και το υπόλοιπο λάδι. Και με ένα μαχαίρι θα χαράξουμε νοητά την πίτα μας σε κομμάτια, μόνο τα πάνω φύλλα. Λίγο καθαρό νερό και θα ψήσουμε την πίτα μας σε προθερμασμένο φούρνο, αντίσταση πάνω κάτω, κλασικό φούρνο δηλαδή, στους 200 βαθμούς Κελσίου για 1 ώρα ακριβώς. Ανάλογα βέβαια με το φούρνο μπορεί να χρειαστεί 1 ώρα και 10, 1 ώρα και 15 λεπτά. Θα καταλάβουμε ότι η πίτα είναι έτοιμη όταν τα φύλλα είναι ροδοκόκκινα και τραγανά. Και η πίτα μας είναι έτοιμη ψημένη. Τυπικά θα πρέπει να την σκεπάσουμε με καθαρή πετσέτα κουζίνας και να την αφήσουμε να έρθει σε θερμοκρασία δωματίου. Αλλά ποιος αντέχει μέχρι τότε. Οπότε θα την κόψουμε. Δείτε το φύλλο, τι ωραίο και πόσο τραγανό έχει γίνει. Θα βγάλουμε λοιπόν 1-2 κομμάτια. Εννοείται ότι είναι καυτή, οπότε τα πρώτα κομμάτια μπορεί να μην βγούνε τέλεια. Εδώ είμαστε λοιπόν. Αυτή είναι η πίτα μας. Με την ευκαιρία θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε που υποστηρίζετε το κανάλι με την εγγραφή σας, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, πατώντας like, κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και βέβαια με τα σχόλια που μας γράφετε με τις εντυπώσεις και τις απορίες σας. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή, πρασοκυμαδόπιτα με γραβιέρα. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.